Η επανάληψη είναι ανιαρή. Όλοι το γνωρίζουμε. Όπως επίσης γνωρίζουμε ότι αποτελεί ίσως την καλύτερη μέθοδο για να μάθει κανείς κάτι καλά. Βλέπε αλλαγή ταχυτήτων στην οδήγηση. Είναι το δυσάρεστο και βαρετό της διαδικασίας που μας ενοχλεί. Επανάληψης μήτηρη πάσης μαθήσεως, λέει το αρχαίο ελληνικό ρητό. Λίγο πολύ, όλοι όσοι ασχολούνται με την πολεμική τέχνη και την μαχητική άθληση θα επαναλάβουν πολλές φορές τις τεχνικές που οφείλουν να γνωρίζουν στο εκάστοτε είδος της επιλογής τους. Κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό. Όμως, αν έχει κανείς εκατοντάδες τέτοιες τεχνικές και συνδυασμούς να μάθει, ο χρόνος που θα χρειαστεί να αφιερώσει θα είναι ανάλογος. Και αν χρειαστεί να επαναλάβει την έκαστη τεχνική και συνδυασμό μερικές εκατοντάδες χιλιάδες φορές, όπως δείχνουν οι πιο πρόσφατες επιστημονικές μελέτες ότι χρειάζεται για να αφομοιωθούν, τότε απαιτούνται πολλά χρόνια. Μόνο οι πολύ ταγμένοι αντέχουν τέτοια διαδικασία. Οι περισσότεροι άνθρωποι όμως δεν διαθέτουν ούτε την όρεξη, ούτε το χρόνο, ούτε τα χρήματα για να κάνουν κάτι τέτοιο. Έχουν άλλες προτεραιότητες. Η πλειοψηφία μάλιστα του πληθυσμού δεν ενδιαφέρεται καν. Όμως όλοι ενδιαφέρονται για την υγεία και την ασφάλειά τους. Λίγο χρόνο για αυτά ίσως μπορούν να βρουν. Είναι για αυτόν τον λόγο που έχουμε εμείς συμπυκνωμένη ύλη. Στο Competence Group έχουμε ανακαλύψει βάσει διαδικασίας και μελέτης ότι ο κόσμος μας μαθαίνει πολύ γρήγορα σε περιορισμένο χρόνο αν υπάρχει και λίγο τεχνητό στρες. Ειδικά όταν οι τρόποι αντιμετώπισης μιας απειλής είναι ενστικτώδεις. Υπό συνθήκες ψυχοσωματικής πίεσης και σε συνδυασμό με απλές αρχές και τακτικές, οι τεχνικές μαθαίνονται τάχιστα και εμφυσίουν μεγάλη αυτοπεποίθηση. Το σταδιακά αυξανόμενο στρες που χρησιμοποιούμε εξαναγκάζει σε όλο και πιο λιτές πρακτικές που μοιάζουν πεζές αλλά επιφέρουν άμεσα αποτελέσματα. Δεν υπάρχει χρόνος για να μπερδεύεται κανείς με σύνθετες ή έντεχνες τεχνικές και θεωρίες. Όλα μειώνονται στα βασικά στοιχεία τους. Σε αυτά που λειτουργούν σίγουρα. Και όλα όσα κάνουμε είναι προσεκτικά μελετημένα. Από την αρχική συγκέντρωση των ασκούμενών μας που οδήγησε στην δημιουργία της κοινότητάς μας, γνωστή ως Competence Group, σημαντικό ρόλο έπαιξε η βάση στην οποία στηρίξαμε το σύστημά μας. Πέρα από το γνωστό δοκιμασμένο μαχητικό υπόβαθρο του συστήματος, η μεθοδολογία και νοοτροπία της μάχης σώμα με σώμα των Φέμπεν και Σάιξ, υπάρχουν και οι ψυχολογικές πτυχές που συμβάλλουν σε αυτό το δυναμικό τρίπτυχο. Το τρίπτυχο λοιπόν είναι το σύστημα Combatives, δηλαδή οι τακτικές και τεχνικές, η αυτοαποτελεσματικότητα, η ψυχοσύνθεση που καλλιεργούμε και η συντελεστική εξάρτηση, η μηχανική κίνηση, η αυτοματοποίηση που δημιουργούμε. Όσον αφορά το πρώτο, έχουμε γράψει ήδη πολλά γι' αυτό και έχουμε δείξει μερικώς κάποια στοιχεία εδώ στο κανάλι μας στο YouTube και θα ακολουθήσουν και άλλα. Το δεύτερο και τρίτο θέμα έχουν ήδη αναπτυχθεί από τους ερευνητές δημιουργούς τους και έτσι προσφέρουμε λίγες αλλά ουσιαστικές πληροφορίες που αφορούν ειδικά το ευρύτερο θέμα της πράξης της αυτοάμυνας. Έχω ρωτηθεί πώς μπορεί κανείς να είναι σίγουρος ότι θα μπορέσει να εφαρμόσει όσα διδάσκεται στα μαθήματά μας σε περίπτωση που δεχθεί επίθεση. Δηλαδή ότι θα εκτελέσει κάποιος τις ίδιες τακτικές και τεχνικές που έχει μάθει. Δεν έχω καμία αμφιβολία. Τις έχει κάνει χιλιάδες φορές.
Με την ρεαλιστική μας προσέγγιση μπορούμε να αυξήσουμε σημαντικά τις δυνατότητες θετικής έκβασης με τις ατελείωτες επαναλήψεις υπό συνθήκες πίεσης. Πίεσης που πλησιάζει πολύ πραγματικές συνθήκες ή μπορούν να αυξηθούν με την προσωπική εμπειρία σε συνθήκες αυτοάμυνας. Η πρώτη επιλογή πρέπει να συνοδεύεται με την κατάλληλη ελεγχόμενη, άκρως επιθετική πρόθεση. Το παίξιμο ρόλων και προσομοίωση είναι απαραίτητα. Το πρόβλημα με το δεύτερο, δηλαδή με πραγματικές συνθήκες αυτοάμυνας, είναι ότι η καθ' αυτού εμπειρία μπορεί να αποδειχθεί και μοιραία. Συνεπώς, για να μην βρεθούμε σε τέτοια κατάσταση, αυτό μας αφήνει με την σκληρή αλλά τουλάχιστον ακίνδυνη πρώτη επιλογή, αυτή των ατελείωτων επαναλήψεων υπό συνθήκες ψυχοσωματικής πίεσης. Ωστόσο, για τις ανεξέλεγκτες καταστάσεις του δρόμου ή της μάχης σώμα με σώμα σε πόλεμο, η γνώμη μου είναι ότι κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος για τίποτα εκτός από το απρόβλεπτο. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Η αυτοαποτελεσματικότητα ή αλλιώς η εμπιστοσύνη στον εαυτό αποτελεί ένα από τα πλέον γνωστά μοντέλα ψυχολογίας που έχουν υιοθετήσει στην θετική ψυχολογία. Είναι η αισιόδοξη αυτοπεποίθηση στην ικανότητά μας ή οι πιθανότητες να επιχειρήσουμε με επιτυχία ένα έργο φτάνοντας σε ευνοϊκό αποτέλεσμα. Ο Μαχάτμα Γκάντι κατανόησε απόλυτο το κεντρικό ρόλο που παίζει η αυτοπεποίθηση στην ζωή μας. Πολλά είναι να εμπεδώσει κανείς αν δεν έχει κίνητρο να το μελετήσει και να το εφαρμόσει. Αλλά, ακόμη απλούστερα, αν θέλετε, υπάρχει και αυτό. Η αυτοαποτελεσματικότητα διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στον καθορισμό των πιθανών μας επιτυχιών. Στην πραγματικότητα, συχνά η αυτοαποτελεσματικότητα αποδεικνύεται ανώτερη του ταλέντου στην συνταγή της επιτυχίας. Σημαντικό στοιχείο είναι ότι πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή στην αυτοαποτελεσματικότητα όταν θέτουμε στόχους. Επίσης, πρέπει να βεβαιωθούμε ότι οι πεποιθήσεις μας για την αποτελεσματικότητα είναι σύμφωνες με τους στόχους μας. Συνεπώς, αν δεν συμφωνούν οι πεποιθήσεις μας με τους στόχους μας και ειδικά αν αμφιβάλλουμε για τους στόχους μας, όλα λειτουργούν εναντίον μας. Αυτός είναι και ο λόγος που στις προπονήσεις μας πιέζουμε πολύ τους ασκουμένους μας, για να διαπιστώσουν ότι μέσα από το τι πιστεύουν για τον εαυτό τους, έχοντας την εμπειρία να κερδίσουν πολλές μικρές μάχες και την πρόθεση να πετύχουν τους στόχους τους, μπορούν να τα καταφέρουν. Όμως, από πού προέρχεται η αυτοαποτελεσματικότητα και πώς μπορούμε να αποκτήσουμε περισσότερη? Ο ερευνητής και δημιουργός της μελέτης, καθηγητής Μπαντούρα, κατονομάζει 4 πηγές πεποιθήσεων αποτελεσματικότητας. Η πρωταρχική πηγή της αυτοαποτελεσματικότητας είναι μέσω εμπειριών κυριάρχησης. Περιγράφει την διαδικασία εκμάθησης και τελικής
κατοχής γνώσεων, ικανοτήτων, δεξιοτήτων κτλ. Ωστόσο, τίποτα δεν είναι πιο ισχυρό από το να βιώσει κάποιος την προσωπική εμπειρία της κυριάρχησης για να αυξήσει την αυτοαποτελεσματικότητά του. Παραδείγματος χάρη, μαθαίνω βιώνοντας ή κάνοντας, που είναι οι μικρές νίκες που ανέφερα νωρίτερα. Η επιτυχία, για παράδειγμα, στην κατοχή μιας εργασίας ή δεξιότητας, αυτό που λέμε το έχω, θα δημιουργήσει αυτοπεποίθηση σε αυτόν τον τομέα, ενώ μια αποτυχία θα υπονομεύσει αυτήν την πεποίθηση αποτελεσματικότητας. Για να έχετε μια ανθεκτική αίσθηση αυτοαποτελεσματικότητας, απαιτεί εμπειρία στην υπερνίκηση των εμποδίων μέσα από την προσπάθεια και την επιμονή. Άλλη πηγή αυτοαποτελεσματικότητας προέρχεται από την παρατήρηση των ανθρώπων γύρω μας. Ειδικά των ανθρώπων που θεωρούμε ως πρότυπα, ηγέτες, παλαιότερους μαθητές, δάσκαλο κλπ. Όταν παρατηρούμε ανθρώπους όμοιους με εμάς να επιτυγχάνουν μέσω της διαρκούς προσπάθειάς τους, δημιουργούμε ταυτόχρονα και τις δικές μας πεποιθήσεις. Δηλαδή ότι και εμείς διαθέτουμε επίσης τις ικανότητες για να κυριαρχήσουμε στις δραστηριότητες που απαιτούνται για την επιτυχία στον εκάστοτε τομέα. Άνθρωποι που επηρεάζουν την ζωή μας, όπως γονείς, δάσκαλοι, προπονητές, εκπαιδευτές κλπ, μπορούν με την ενθάρρυνση να ενισχύσουν τις πεποιθήσεις μας, δηλαδή ότι είμαστε ικανοί να πετύχουμε. Σε κανέναν δεν αρέσει να χάνει ή να ξεβολεύεται. Είναι λοιπόν καλό ο μαθητής να πιέζεται και να επιβραβεύεται με θετικά σχόλια στην διάρκεια της προσπάθειάς του. Το να πιστούμε ότι διαθέτουμε τις ικανότητες ώστε να προάγουμε ορισμένες δραστηριότητες και να περιορίσουμε άλλες συμβάλλει σημαντικά. Ο λόγος είναι ότι είναι πιθανότερο να κάνουμε κάθε προσπάθεια και να επιμείνουμε όταν προκύψουν δυσκολίες. Η ψυχοσωματική κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε θα επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο κρίνουμε την αυτοαποτελεσματικότητά μας. Η κατάθλιψη, η ανασφάλεια, η φοβία και η αμφιβολία, για παράδειγμα, μπορούν να εμποδίσουν την εμπιστοσύνη στις δυνατότητές μας. Τα αρνητικά συναισθήματα και οι αντιδράσεις μας σε αγχωτικές καταστάσεις ή η ένταση του άγχους ερμηνεύονται ως τροτά σημεία που συμβάλλουν σε κακές επιδόσεις. Ενώ αντιθέτως, τα θετικά συναισθήματα μπορούν να ενισχύσουν την εμπιστοσύνη μας στις δεξιότητές μας. Ο θωρακισμένος αντίπαλος, ο Έντι και ο Μουσάσι και παρόμοιοι τους, παίζει μεγάλο ρόλο στην πορεία του να απαλλαγεί κανείς από τα συναισθήματα της ανασφάλειας, της φοβίας και της αμφιβολίας. Όταν διαπιστώνει ότι μπορεί να υπερνικήσει έναν τόσο ανθεκτικό στην βία αντίπαλο, πάντα κερδίζει συναισθηματικά ο ασκούμενος. Ο ψυχολόγος James Maddox πρότεινε μία πέμπτη πορεία προς την αυτοαποτελεσματικότητα μέσω των φανταστικών εμπειριών, της πρακτικής του οραματισμού, της οπτικοποίησης, αν θέλετε, αυτό που λέμε visualization, του εαυτού δηλαδή, δρώντας αποτελεσματικά ή επιτυχώς σε μια δεδομένη κατάσταση, μια μορφή αυτοείπνωσης ή αυθυποβολής, αν θέλετε. Το μεγαλύτερο μέρος των ασκήσεων αντιμετώπισης του θωρακισμένου αντιπάλου έχει να κάνει με αυτό το κομμάτι. Ο ασκούμενος καλείται να αντιμετωπίσει τις ανασφάλειες, τις φοβίες και τις αμφιβολίες του, χρησιμοποιώντας τις εμπειρίες του στην συντελεστική εξάρτηση, δηλαδή το operant conditioning, που βιώνει στην προπόνηση και τις προσομοιώσεις στα σενάρια που γίνονται μετά,
και βιώνει με τον Έντι, όπου όλα όσα έχει μάθει πρέπει να εφαρμοστούν. Η εμπειρία μας δείχνει ότι αυτός ο τρόπος εκπαίδευσης μαζί με το θεωρητικό υπόβαθρο που διδάσκουμε φέρνει τα καλύτερα αποτελέσματα. Δηλαδή το τρίπτυχο ασφάλεια, αυτοπροστασία και αυτοάμυνα μαζί δημιουργούν τα καλύτερα αποτελέσματα. Ας μιλήσουμε λιγάκι για την συντελεστική εξάρτηση. Ο καλύτερος τρόπος για να κατανοήσετε την συμπεριφορά είναι να εξετάσετε τα αίτια μιας δράσης και τις συνέπειές της. Αυτό που λέμε cause and effect. Αυτή είναι η προσέγγιση που ονομάζεται συντελεστική εξάρτηση, operant conditioning. Είναι μια μέθοδος εκμάθησης που εκδηλώνεται μέσα από ανταμοιβές και τιμωρίες συμπεριφοράς. Οι ανταμοιβές προέρχονται από τις επιτυχίες του ασκούμενου, ενώ οι τιμωρίες από τις αποτυχίες του. Μέσω της συντελεστικής εξάρτησης, ένα άτομο κάνει μια συσχέτιση μεταξύ συγκεκριμένης συμπεριφοράς και μιας συνέπειας. Κατά τον ερευνητή και δημιουργό της μελέτης, καθηγητή Skinner, η συμπεριφορά που ενισχύεται τείνει να επαναληφθεί δυναμώνοντας. Η συμπεριφορά που δεν ενισχύεται τείνει να αποδυναμηθεί και ως εκ τούτου θύνει. Έχουν εντοπιστεί 3 τύποι αποκρίσεων. Ουδέτεροι παράγοντες, οι οποίοι είναι περιβαλλοντικές αποκρίσεις που δεν αυξάνουν ούτε μειώνουν την πιθανότητα επαναλαμβανόμενης συμπεριφοράς. Οι ενισχυτές είναι περιβαλλοντικές αποκρίσεις που αυξάνουν την πιθανότητα επανάληψης συμπεριφοράς, δηλαδή οι ενισχυτές που μπορεί να είναι είτε θετικοί ή αρνητικοί. Και το τελευταίο είναι οι τιμωρίες. Είναι οι περιβαλλοντικές αποκρίσεις που μειώνουν την πιθανότητα επαναλαμβανόμενης συμπεριφοράς. Η τιμωρία ή η ποινή αποδυναμώνει δηλαδή την συμπεριφορά. Συνεπώς, η διαδικασία μάθησης συμπεριφοράς στα πλαίσια της βίας επηρεάζεται από ενισχυτές και τιμωρίες. Οι επιτυχημένες τακτικές και τεχνικές, για παράδειγμα, ενισχύουν τα συστήματα πεποιθήσεων και συμπεριφοράς μέσω, παραδείγματος χάρη, πετυχημένης έκβασης. Ενώ οι ανεπιτυχείς τακτικές και τεχνικές ενισχύουν τις τιμωρίες, τις συνέπειες, π.χ. μέσω του ελεγχόμενου πόνου. Επομένως, σε θέματα σεμιναρίων ρεαλιστικής αυτοάμυνας, οι συγκεκριμένες συμπεριφορές διδάσκουν συγκεκριμένα ωφέλη ή συνέπειες. Οι θετικές τιμωρίες, οι συνέπειες δηλαδή, δημιουργούν καλές συνήθειες, ενώ η έλλειψη θετικών τιμωριών ενισχύει τις κακές συνέπειες. Καταλαβαίνουμε τις ανησυχίες του κόσμου όταν παρακολουθούν τα βίντεο κλιπ στο κανάλι μας. Όμως, πρέπει να εκτιμήσουν ότι οι επιθέσεις στον δρόμο είναι πολύ χειρότερες από αυτά που βιώνει κανείς στις ασκήσεις μας. Αυτές πλησιάζουν όσο γίνεται περισσότερο την πραγματικότητα, χρησιμοποιώντας συμπεριφορές του δρόμου, αλλά ασκούνται πάντα με μέτρο, ώστε να αποφευθούν σοβαροί τραυματισμοί. Είναι αυτονόητο κατ' εμάς ότι το να ασχολείται κανείς με άθληση βαφτίζοντας την ταυτόχρονα αυτοάμυνα είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Σε θέματα της καθ' αυτού αυτοάμυνας είμαστε πολύ υπέρ του ρεαλισμού και της βρωμιάς που θα αντιμετωπίσει κανείς στον δρόμο και ριζικά αντίθετη σε οτιδήποτε έχει αθλητική μορφή και ύφος. Στην σημερινή βιομηχανία πολεμικών τεχνών υπάρχουν πολλά παραδείγματα ψευδών πεποιθήσεων λόγω της συνεργατικής της φύσης. Συμπεριφορά όπου οι μαθητές βοηθούν ο ένας τον άλλον για να εκτελέσουν μια επιτυχημένη τακτική ή τεχνική, ή ο πόνος μέσω βαριάς επαφής απαγορεύεται. Αυτά πλην
ελάχιστων αθλημάτων βαριάς επαφής, αλλά ακόμη και σε αυτά απαγορεύονται αντιαθλητικές συμπεριφορές και τεχνικές. Κατά αυτόν τον τρόπο οι μαθητές ψευδώς ενισχύονται θετικά, δηλαδή επιβραβεύονται, πιστεύοντας ότι μπορούν να τις εφαρμόσουν στις πραγματικές καταστάσεις και πιθανόν να επιχειρήσουν να επαναλάβουν την συμπεριφορά τους σε αυτές. Ο κύριος κίνδυνος για αυτό το είδος εκπαίδευσης είναι βέβαια ότι ένας αποφασισμένος επιτιθέμενος δεν έχει καμία πρόθεση να βοηθήσει το θύμα του. Αντιθέτως, θα κάνει ό,τι είναι δυνατό για να συντρίψει οποιαδήποτε άμυνα που θα επιχειρήσει το θύμα με οδυνηρά και μοιραία αποτελέσματα. Ωστόσο, η κύρια συνέπεια της αναποτελεσματικής κατάρτισης είναι η στεναρή αντίσταση και ο πόνος. Τότε έχει τιμωρηθεί. Κατά συνέπεια, θα ήταν πολύ λιγότερο πιθανό να δεχτεί κανείς την συνεργατική συμπεριφορά, αναζητώντας ενεργά ανταυτού συμπεριφορά που θα την αποθάρρυνε. Δηλαδή, αν γνώριζε κανείς την πραγματική έκταση της βίας, τον πόνο και κίνδυνο που τον συνοδεύει, θα επιδίωκε εκπαίδευση που φέρνει αποτελεσματικά, δηλαδή θετικά επακόλουθα, σε σχεδόν πραγματικές συνθήκες. Αυτό ελπίζουμε, φοβούμενος για να μην πάθει ξανά τα ίδια μελλοντικά. Επειδή όμως ο κόσμος κατά κανόνα είναι φυγόπονος και δεν θέλει να ξεβολευτεί ψυχοσωματικά, προτιμά να πιστεύει ότι όταν έρθει η στιγμή όλα όσα έχει κάνει χωρίς να ξεβολευτεί θα αρκούν. Αυτό βέβαια λέγεται αυταπάτη. Η θετική ενίσχυση προωθεί μία συμπεριφορά παρέχοντας μία συνέπεια όπου ένα άτομο βρίσκει ανταποδοτική εμπειρία. Η ανταμοιβή στην αυτοάμυνα για μία επιτυχημένη απόδραση είναι παραδείγματος χάρη η έλλειψη πόνου. Δηλαδή αποφεύγει κανείς ανούσιες συμπλοκές επειδή προκαλούν πόνο. Αυτό ενθαρρύνει την επανάληψη αυτής της συμπεριφοράς στο μέλλον. Η εξάλειψη ενός αρνητικού ενισχυτή μπορεί επίσης να ενισχύσει την συμπεριφορά. Η ανταμοιβή για μια επιτυχημένη αντεπίθεση σε κατάσταση αυτοάμυνας είναι η παύση της δυσμενούς κατάστασης. Παραδείγματος χάρη, ανταποκρίνεστε αμυντικά ή επιθετικά σε μια κατάσταση που προκαλεί πόνο. Η αρνητική ενίσχυση ενισχύει την συμπεριφορά επειδή σταματά ή αφαιρεί μια δυσάρεστη εμπειρία. Αυτές οι δύο μαθησιακές αποκρίσεις είναι γνωστές ως μάθηση απουσίας και μάθηση αποφυγής. Η τιμωρία αποδυναμώνει την συμπεριφορά. Η τιμωρία ορίζεται ως το αντίθετο της ενίσχυσης, αφού έχει σχεδιαστεί για να αποδυναμώσει ή να εξαλείψει μία απόκριση, παρά να την αυξήσει. Είναι ένα αποτρεπτικό γεγονός που μειώνει την συμπεριφορά που ακολουθεί. Όπως και με την ενίσχυση, η τιμωρία μπορεί να λειτουργεί είτε με την άμεση εφαρμογή ενός δυσάρεστου ερεθίσματος, όπως την διορθωτική βία κατόπιν αρνητικής συμπεριφοράς ενός ατόμου, ή με την αφαίρεση ενός δυνητικά επιθεμητού ερεθίσματος. Παραδείγματος χάρη η άρνηση εισόδου ή έξωση από ένα κατάστημα από τον πορτιέρι για να τιμωρήσει την ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Το πρόβλημα που οι περισσότεροι άνθρωποι βιώνουν όταν δεν εκπαιδεύονται κατά ρεαλιστικό τρόπο είναι ότι δεν είναι πάντα εύκολο να διακρίνουν την αρνητική ενίσχυση από την τιμωρία. Συμπεριφέρονται με πάγιο τρόπο και στα δύο είδη
συμπεριφοράς, προκαλώντας περισσότερα προβλήματα. Ωστόσο υπάρχουν πολλά προβλήματα στην χρήση της τιμωρίας, όπως η τιμωρούμενη συμπεριφορά δεν ξεχνιέται, καταστέλλεται, με αποτέλεσμα η συμπεριφορά να επιστρέφει όταν η τιμωρία δεν είναι πλέον παρούσα. Όταν εμείς παραδείγματος χάρη παραλείπουμε να εφαρμόσουμε βασικούς κανόνες και πρωτόκολλα ασφάλειας και αυτοπροστασίας. Δηλαδή πέφτουμε πάλι στις κακές συνήθειες. Οι τραμπούκοι, οι bullies της κοινωνίας και οι κατά συρροή εγκληματίες αποτελούν επίσης παράδειγμα αυτού. Η απουσία της τιμωρίας για την αντιμετώπιση αρνητικής συμπεριφοράς τείνει να προκαλεί αυξημένη επιθετικότητα, δείχνοντας ότι η επιθετικότητα και η κοινωνικά ανάρμοστη συμπεριφορά αποτελεί τρόπο αντιμετώπισης των προβλημάτων για νέους και νέες, απροσάρμοστους, παραβάτες και εγκληματίες. Απόδειξη είναι ότι οι φυλακισμένοι κατά κανόνα αποτελούν μέρος μιας πολύ βίαιης κουλτούρας και κοινωνίας. Επίσης, δημιουργεί φόβο που μπορεί να γενικευτεί σε ανεπιθύμητες συμπεριφορές, όπως παραδείγματος χάρη να ενταχθούν τέτοιοι άνθρωποι σε συμμορία. Προφανώς δεν οδηγεί απαραίτητος σε επιθυμητή συμπεριφορά. Δηλαδή, η ενίσχυση σας λέει τι πρέπει να κάνετε, ενώ η τιμωρία σας λέει μόνο τι δεν πρέπει να κάνετε. Τώρα, επεξεργαστείτε όλα αυτά, γιατί θέλουν χρόνο και σκέψη για να αφομοιωθούν. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος αυτής της παρουσίασης. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερο για αυτά τα θέματα και πώς να τα κάνετε πράξη, είναι εύκολο να μας βρείτε. Να προσέχετε εκεί έξω.